Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε έναν δημοσιογράφο έμπειρο στα εθνικά θέματα, στα θέματα εξωτερικής πολιτικής και άμυνας. Ο κύριος Καλαρίδης είναι σήμερα μαζί μας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Καλησπέρα, εγώ ευχαριστώ. Ας ξεκινήσουμε από τα δικά μας, τα ελληνοτουρκικά. Έχετε καλύψει τις τελευταίες δεκαετίες επί της ουσίας την ιστορία που εξελίσσεται στα ελληνοτουρκικά και γενικά στα εθνικά μας θέματα. Έχετε καταγράψει δηλαδή την πορεία που έχουμε διαγράψει. Πού εκτιμάτε ότι είμαστε σήμερα σε σχέση με όταν ξεκινήσατε να καταγράφετε αυτή την πορεία και η τροχιά που διανύουμε, πού οδηγεί? Λογικά σε ένα ακόμα διέξοδο. Γιατί το βρίσκω απίθανο η Τουρκία να υποχωρήσει από τις θέσεις που έχει, τις οποίες μάλιστα έχει διευρύνει κατά πολύ, βάζοντας συνεχώς νέα θέματα. Το λέω αυτό εν ώψη της συνάντησης του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών, του κ. Γεραπετρίτη, με τον Χακάν Φιντάν, τον Τούρκο ομόλογό του, όπου εκεί υποτίθεται ότι θα γίνει μια συζήτηση σε υψηλό πολιτικό επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών και αν εκεί υπάρξει κάποια πρόοδος, θα μεταφερθεί μετά στο ανώτατο επίπεδο μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη, και του Τούρκου Προέδρου, του Ταγίπ Ερντογάν. Έχουν προηγηθεί 67, αν θυμάμαι καλά, διερευνητικοί γύροι συνομιλιών για να δουν οι δύο πλευρές εάν υπάρχει κάποιο σημείο σύγκλησης. Σε κάθε επόμενο γύρο η Τουρκία διεύρυνε την ατζέντα, έβαζε καινούργια θέματα, με αποτέλεσμα η κάθε επόμενη αφετηρία να γίνεται με επιβαρημένη ατζέντα για την Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά συνεχίστηκε. Να σημειώσουμε ότι αυτοί οι διερευνητικοί γύροι είναι άτυποι, δηλαδή δεν αποτελούν δέσμευση ούτε επίσημα κείμενα. Ωστόσο, η Τουρκία τους αξιοποιεί όλα αυτά τα χρόνια, 67 γύροι επαναλαμβάνω, για να καταγράφει ατζέντα και σε κάθε επόμενη φάση να ξεκινάει από εκεί από τα θέματα που είχε θέσει η ίδια, χωρίς η Ελλάδα να τα αποδέχεται. Όμως, παρότι άτυπα, αυτά δημιουργούν, αν θέλετε, ένα προηγούμενο. Τώρα, ο κύριος Γεραπετρίτης εκφράζει μια αισιοδοξία ότι μπορεί να υπάρξει μια εξέλιξη θετική όπως την αντιλαμβάνεται ο ίδιος. Προσωπικά δεν τη βλέπω. Η Τουρκία δεν έχει υποχωρήσει ούτε πρόκειται κάτι ελάχιστον από την θέση που έχει. Άρα, ο μόνος τρόπος για να υπάρξει μια θετική εξέλιξη είναι να υποχωρήσει η ελληνική πλευρά. Το βρίσκω επίσης απίθανο. Διότι είναι τέτοια τα θέματα που θέτει η Τουρκία, που καμία ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να αποδεχθεί ούτε ως βάση συζήτησης. Δεν βλέπω να υπάρχει κοινός τόπος, εκτός αν υπάρχει κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε. Νομίζω ότι τα πράγματα όμως είναι αυτά που φαίνονται. Μπορείτε να μας ορίσετε τι ακριβώς σημαίνει το θετική εξέλιξη? Γιατί στο δημόσιο λόγο ακούμε από την προσφυγή σε διάφορα δικαστήρια διεθνή, το Αμβούργο, τη Χάγη, το Λουξεμβούργο. Ακούμε όμως και μία συζήτηση για τα πόσα είναι τα ναυτικά μίλια στα οποία θα κλείσει τελικά αυτή η συμφωνία, να το πούμε έτσι λαϊκά. Τι θεωρούμε θετική εξέλιξη? Ειλικρινά δεν αντιλαμβάνομαι τι θεωρεί θετική εξέλιξη ο κύριος Γεραπετρίτης. Αυτό που θα ήταν θετική εξέλιξη, ας πούμε, με βάση την εθνική γραμμή. Έτσι, αυτό που είναι η εθνική γραμμή όλων των κυβερνήσεων. Είναι να αποδεχθεί η Τουρκία συζήτηση στη βάση του δικαίου της θάλασσας, το οποίο δεν έχει υπογράψει και δεν αποδέχεται, ή παραπομπή σε ένα διεθνές δικαιοδοτικό όργανο, στο δικαστήριο της Χάγης, στη βάση του δικαίου της θάλασσας. Ούτε αυτό το αποδέχεται. Να πούμε ότι η Τουρκία δεν έχει αποδειχθεί την γενική δικαιοδοσία του δικαστήριου της Χάγης, δεν το αποδέχεται ως γενικό πλαίσιο. Άρα, για να πάμε στη Χάγη, πρέπει να υπάρξει υπογραφή συνυποσχετικού. Να πει η Τουρκία ότι αποδέχεται να πάει στη Χάγη, αποδεχόμενη και το δίκαιο της θάλασσας, βάσει αυτού θα εκδικαζότανε, και για ένα συγκεκριμένο θέμα, όπως λέει η ελληνική πλευρά, δηλαδή ΑΟΣ, παύλα, υφαλοκρηπίδα. Τίποτα άλλο. Η Τουρκία δεν δέχεται ούτε το ένα ούτε το άλλο. Θεωρεί, μάλιστα το επανέλαβε πρόσφατα ο Ερντογάν, ότι θέλουμε συζήτηση πακέτο. Συζήτηση πακέτο δεν μπορεί να υπάρξει. Τι εννοεί πακέτο η Τουρκία? Εννοεί θέματα κυριαρχίας νησιών και νησίδων, αποστρατιωτικοποίηση των νησιών, ακόμα και το θέμα της μουσουλμανικής μειονότητας στη Θράκη βάζει στο πακέτο, λέγοντας ότι όλα αυτά πρέπει να συζητηθούν. Αυτά δεν μπορούν να συζητηθούν. Η επίσημη γραμμή, επαναλαμβάνω, ευτυχώς, τουλάχιστον σε επίπεδο επίσημων δηλώσεων, είναι ένα θέμα, ΑΟΣ, παύλα, υφαλοκρηπίδα, σε ένα πλαίσιο δίκαιο της θάλασσας. Η Τουρκία δεν πρόκειται να αποδεχθεί ούτε το ένα, το δίκαιο της θάλασσας, ούτε το άλλο, δηλαδή ένα μόνο θέμα. Δεν βλέπω δηλαδή σημείο σύγκλησης. Αυτά που προαναφέρθηκαν, και μάλιστα άκουσα και την διευθύντρια του Ελιαμέπ να κάνει λόγο για ένα συμβιβασμό στα χωρικά υδατά, εδώ να πούμε το εξής: ότι η επέκταση των χωρικών υδάτων δεν μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο διαπραγμάτευσης, διότι δεν είναι κυριαρχικό δικαίωμα, είναι κυριαρχία. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Η ΑΟΣ, η υφαλοκρηπίδα, είναι άσκηση κυριαρχικού δικαιώματος. Μάλιστα, το θέμα η ΑΟΣ μπορεί να ανακηρυχθεί και μετά να υπάρξει διαπραγμάτευση για την υιοθέτηση.
Το θέμα της επέκτασης των χωρικών υδάτων είναι θέμα κυριαρχίας. Δηλαδή τα χωρικά ύδατα είναι έδαφος από όλη τη εθνική κυριαρχία. Όπως είναι η Στεριά, όπως είναι η Αττική, όπως είναι η Θεσσαλονίκη, όπως είναι η Κρήτη. Στο επίπεδο της θάλασσας. Αλλά δεν μπορεί να τεθεί σε συζήτηση θέμα κυριαρχίας. Αυτό είναι μονομερές δικαίωμα της Ελλάδος. Να τα επεκτείνει. Τελεία. Δεν μπορεί να το συζητήσει με κανένα. Άκουσα, κατά τη γνώμη μου, απαράδεκτες, θα το πω ευθέως, δηλώσεις της διευθύντριας του ΕΛΙΑΜΕ, που λέει ότι θα μπορούσε να αποτελέσει αντικείμενο διαπραγμάτευσης, από πού και ως πού, θέμα κυριαρχίας, και μάλιστα λέει να υπάρξει μια εκατέρωθεν υποχώρηση, να πάμε στα 8-9 μίλια, θα ήταν ένα καλό πλαίσιο συμβιβασμού, ένα καλό πλαίσιο αμοιβαίας υποχώρησης. Συγγνώμη, η Ελλάδα να υποχωρήσει στα 8-9 μίλια από τα 12 που δικαιούται. Η Τουρκία από τι ακριβώς να υποχωρήσει? Τι καθιστά αμοιβαιότητα, αυτό θα ήθελα να ρωτήσω. Από τι να υποχωρήσει? Κάνει λόγο η συγκεκριμένη κυρία για αμοιβαία υποχώρηση. Η Τουρκία από τι ακριβώς υποχωρεί? Και θα υποχωρήσουμε εμείς? Θα υποχωρήσει δηλαδή από την απέτησή της να μην τα επεκτείνουμε καθόλου? Θα πει εντάξει, σας επιτρέπω να τα επεκτείνετε στα 8-9 μίλια? Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα, έτσι. Όπως επίσης προκαλεί εντύπωση η δήλωση του κυρίου Γεραπετρίτη ότι δεν με νοιάζει αν με πουν μειοδότη, εγώ θα προωθήσω αυτό που θεωρώ ότι είναι για το συμφέρον της χώρας. Αυτές είναι επικίνδυνες δηλώσεις. Καταρχήν, ο κύριος Γεραπετρίτης από πού και ως πού θεωρεί ότι κατέχει την απόλυτη αλήθεια, την οποία θα εφαρμόσει ακόμα και αν τον πούν μειοδότη. Και γιατί θεωρεί ότι ανοίγει ο δρόμος να τον πει κάποιος μειοδότη? Δηλαδή θεωρεί ότι θα είναι αυτά που έχει στο μυαλό του ας πούμε αμφισβητήσιμα, αμφίσιμα ή μη επιτρεπτά και προεξοφλεί ότι κάποιος θα τον πει μειοδότη? Γιατί να τον πει μειοδότη? Αν παραμείνει στην εθνική γραμμή, κανείς δεν μπορεί να τον κατηγορήσει για μειοδοσία. Εάν έχει στο μυαλό του να φύγει από την εθνική γραμμή, εκεί ανοίγουν πόρτες. Μιλώντας για εθνική γραμμή, βλέπουμε μία απόκλιση, ένα χάσμα απόψεων μεταξύ του Υπουργείου Εξωτερικών και του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης, το οποίο αναπληρωματικά τοποθετείται και για θέματα πολιτικής εξωτερικών. Αυτό πού θεωρείτε ότι οδηγεί το εσωτερικό της χώρας, αλλά και την εικόνα μας διεθνώς? Ο κύριος Δένδιας, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, έχετε δίκιο, συχνά τοποθετείται σε θέματα άμυνας μεν που έχουν προέκταση όμως στην εξωτερική πολιτική. Έχει δικαίωμα. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας δεν περιορίζεται σε θέματα εξοπλισμών. Έτσι. Έχει λόγο και σε θέματα γενικότερα άμυνας της χώρας, τα οποία αναπόφευκτα, ως προέκταση αν θέλετε, μπορεί να έχουν μία σύμφυση με τα θέματα εξωτερικής πολιτικής. Επειδή ο κ. Δένδιας υπήρξε Υπουργός Εξωτερικών κατά γενική ομολογία επιτυχημένος, δηλαδή άφησε το στίγμα του, δεν ήταν ούτε αδιάφορος ούτε αμφίσιμος ή αμφισβητούμενος. Έθεσε όποτε χρειάστηκε τα πράγματα, κατά την γνώμη μου, αλλά δεν είναι μόνο η δική μου, κατά γενική ομολογία, με το σωστό τρόπο και έχει διατηρήσει το δικαίωμα ως Υπουργός Εθνικής Άμυνας με κάποιον τρόπο, έστω έμεσα, να παρεμβαίνει. Κατά τη γνώμη μου, παρεμβαίνει επαναφέροντας μια ισορροπία σε ορισμένες τοποθετήσεις οι οποίες δημιουργούν ερωτηματικά. Τώρα για το πώς αυτό επηρεάζει την εικόνα της χώρας. Μπορεί να πει κάποιος ότι δεν είναι καλό η χώρα να εμφανίζεται με δύο γραμμές, αλλά δεν είμαστε η μοναδική χώρα. Έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις, ακόμα και οι ΗΠΑ. Αν πείτε άλλα περιθώρια έχουν οι Αμερικανοί για την υπερδύναμη που είναι. Αλλά δεν είναι ασύνηθες να υπάρχουν δύο γραμμές σε ορισμένα θέματα. Ακόμα και το Ισραήλ, το οποίο βρίσκεται σε πόλεμο και μας περιπτώσει είναι στην κατάσταση που είναι, έχει αρκετές όχι μόνο διχογνωμίες, αλλά και πολλές διαφορετικές εκφράσεις μέσα του. Βέβαια, κάνει αυτό που πρέπει να κάνει στο τέλος της ημέρας, κάνει πόλεμο έτσι, και προσπαθεί να διαφυλάξει την ασφάλειά του. Δεν θα το έβρισκα τόσο κακό, υπό την έννοια ότι αυτά βρίσκονται εντός πλαισίου. Δηλαδή ότι υπάρχει μια απόκλιση και με διαφορετικές απόψεις, λογικό να υπάρχουν εντός πλαισίου. Τώρα, αν τα πράγματα έχουν σοβαρή απόκλιση, δηλαδή αρχίζουν, ας το πω έτσι πολύ ομά, αλληλοκατηγορίες, αν δούμε κάποιον υπουργό να κατηγορεί κάποιον άλλο για κάτι, εκεί θα υπάρχει θέμα. Μέχρι στιγμής, κατά τη γνώμη μου, είναι εντός πλαισίου. Πέρα από το επικοινωνιακό, μεταξύ των υπουργών της κυβέρνησης, έχουμε και το επικοινωνιακό, προς την κοινή γνώμη, προς τους πολίτες, οι οποίοι εν τέλει αποφασίζουν. Θεωρείτε ότι με τον τρόπο που γίνεται ο δημόσιος λόγος για τα εθνικά μας θέματα, ειδικά από τη στιγμή που υπογράφηκε η Συμφωνία των Αθηνών και μετά, γίνεται μια προετοιμασία προς κάποια κατεύθυνση ή είναι ένας καθαρός δημόσιος διάλογος τοποθέτησης απόψεων πραγματικά για εθνικά θέματα και την ενδεχόμενη επίλυση του αιώνιου προβλήματος με την Τουρκία? Καταρχήν να πω ότι η Συμφωνία των Αθηνών, η διακήρυξη φιλίας των Αθηνών ήταν μια ατυχής κίνηση και αυτό φάνηκε από το πώς την διαχειρίστηκε η Τουρκία. Εξ αρχής υπήρχαν αμφιβολίες για το αν έπρεπε να γίνει. Τελικά δεν έπρεπε να γίνει. Αυτό φάνηκε διότι η Τουρκία την εκμεταλλεύτηκε για να λέει στην Αθήνα ότι δεν δικαιούσε να κάνεις
κάτι το οποίο για την ελληνική πλευρά είναι άσκηση νόμιμων κυριαρχικών δικαιωμάτων ή κυριαρχίας, από ασκήσεις μέχρι οτιδήποτε, μέχρι τη δημιουργία θαλάσσιων πάρκων, τα οποία αναμένουμε να δούμε πότε θα γίνουν, γιατί έχουν παραπεμφθεί στις ελληνικές καλένδες. Ενώ η ίδια η Τουρκία συνέχισε, μη σεβόμενη το πνεύμα και το γράμμα της συγκεκριμένης διακήρυξης, να φορτώνει την ατζέντα με διάφορα θέματα, να λέει ότι την γαλάζια πατρίδα θα την καταστήσει μάλιστα και σχολική ύλη, δηλαδή να φτιάξει μια κοινωνία απολύτως στρατευμένη και μάλιστα από μικρή ηλικία, εξαπαλώνων ήχων, ούτως ώστε αύριο μεθαύριο να έχουμε απέναντί μας μια κοινωνία ριζοσπαστικοποιημένη, τουρκική, αναθεωρητική, αλυτρωτική, και μάλιστα κακώς λέγεται αλυτρωτική, δεν υπάρχει κάτι να λυτρώσει, είναι στο μυαλό της όλα αυτά. Μη σεβόμενη λοιπόν ούτε το γράμμα ούτε το πνεύμα. Αντιθέτως, εγκαλεί την Ελλάδα όταν πάει να κάνει κάτι νόμιμο. Επαναλαμβάνω, παραδείγματος χάρη τα θαλάσσια πάρκα, λέγοντας μην το κάνετε, διότι παραβιάζετε την διακήρυξη. Λοιπόν, ήταν μια ατυχής κίνηση, η οποία είχε και το εξής αποτέλεσμα. Εξοράισε την Τουρκία, την ξέπλυνε, συγγνώμη για τη φράση, στα μάτια τρίτων, με αποτέλεσμα η Τουρκία να λέει: εντάξει, με τους Έλληνες είμαστε μια χαρά, υπογράψαμε και διακήρυξη φιλίας, δώστε μας τα F-16, ας ξεκινήσουμε συζήτηση για επαναφορά στα F-35, αν και αυτό δεν είναι θέμα ελληνοτουρκικό, οι Αμερικανοί τους έκοψαν για άλλο λόγο, τον γνωρίζουμε. Δώστε μας τα Eurofighter στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αναβαθμίστε την τελωνειακή σύνδεση, γιατί είναι χρήματα για την Τουρκία, γιατί με τους Έλληνες δεν έχουμε πρόβλημα. Διακήρυξη φιλίας υπογράψαμε, μια χαρά είμαστε. Είναι λάθος να εξοραίζεις και να υποβαθμίζεις την απειλή. Γιατί όταν αύριο η απειλή θα επανέλθει και στο πεδίο που θα επανέλθει, δηλαδή η Τουρκία φύγει από το διακηρυκτικό μόνο και επανέλθει στα γνωστά, όταν η Ελλάδα θα διαμαρτυρηθεί, θα είναι αποδυναμωμένη η θέση της και θα τους πούνε: συγγνώμη, εσείς δεν υπογράψατε διακήρυξη φιλίας με την Τουρκία, τώρα γιατί ξανά διαμαρτύρεστε? Πέρα από τα ελληνοτουρκικά, η πορεία της Τουρκίας στην περιφέρειά της, στην κατάκτηση εδαφών και παρουσία της σε άλλες χώρες, από τη Συρία μέχρι Σομαλία και Ασία, δεν είναι τόσο ευίωνη όσον αφορά τις διεθνείς της επαφές. Το βλέπουμε και αυτό και στην επαφή της με το Ισραήλ. Και ταυτόχρονα ακούμε για το ενδεχόμενο αλλαγή συνόρων. Μάλιστα και εσείς τοποθετηθήκατε σε αυτό το θέμα σε πρόσφατο άρθρο σας με θέματα αφανή επίπεδα του πολέμου και μιλήσατε για το ενδεχόμενο συνολικής αναμόρφωσης της περιοχής. Είναι να θεωρείτε πιθανό με αυτές τις κινήσεις που γίνονται να δούμε μία αλλαγή συνόρων στην ευρύτερη περιοχή που θα επηρεάσει και την Τουρκία, τη Συρία, το Ιράκ? Δηλαδή, σχέδια που είδαμε επί χάρτου και διέρευσαν τις προηγούμενες δεκαετίες. Υπάρχει περίπτωση να αρχίσουν να υλοποιούνται και τι αποτέλεσμα θα έχει αυτό σε εμάς? Φαίνεται ότι είμαστε σε μια διαδικασία όντως αναθεώρησης συνολικά του χάρτη και σε ό,τι αφορά τους συσχετισμούς, δηλαδή πώς αποτυπώνονται οι συσχετισμοί στην περιοχή, και από ό,τι φαίνεται είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο αλλαγής και των συνόρων. Είναι μια διαδικασία, ειδικά η Μέση Ανατολή, η οποία δίνει κρίσεις μεγάλες, να οδηγήσει σε μια αλλαγή και συνόρων. Είναι μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αν θέλετε να το πάμε σε βάθος χρόνου, ζούμε τη συνέχεια μιας διαδικασίας που ξεκίνησε αρχές δεκαετίας του 90 με την πρώτη εισβολή τότε του Ιράκ στο Κουβέιτ και τον πρώτο πόλεμο του κόλπου. Έκτοτε η Μέση Ανατολή δεν σταμάτησε να μετασχηματίζεται. Έτσι. Το Ιράκ έγινε στην ουσία μια ομοσπονδία από τρία κράτη, τρεις συνιστώσεις, αν θέλετε, το κουρδικό, το σουνιτικό και το σιητικό. Η Λιβύη στο νότο μας, το βάζω στην ευρύτερη περιοχή του λεγόμενου MENA, Middle East, North Africa, έτσι, Μέση Ανατολή, Βόρειος Αφρική, είναι μια διχοτομημένη στην πράξη χώρα και ένα failed state, το οποίο μένει να δούμε πώς θα καταλήξει. Η Συρία είναι μια χώρα η οποία δεν ασκεί κυριαρχία στην επικράτειά της, δηλαδή η Δαμασκός δεν ελέγχει και πολλά πράγματα από την περιφέρεια της Συρίας, γιατί η Τουρκία έχει εισβάλει και έχει δημιουργήσει μια λεγόμενη κατά την Τουρκία ζώνη ασφαλείας, άρα κατέχει συριακά εδάφη. Είναι όλες οι δυνάμεις, η Συρία είναι ένας τόπος συνάντησης όλων των δυνάμεων εκεί. Οι Αμερικανοί είναι εκεί με δυνάμεις, οι Ρώσοι είναι εκεί με δυνάμεις, οι Ιρανοί είναι εκεί με δυνάμεις, οι Ισραηλινοί βομβαρδίζουν. Άρα όλα αυτά τα πράγματα δείχνουν ότι θα μπορούσαμε να πάμε κάποια στιγμή και σε μια αλλαγή όντως συνόρων. Ο Λίβανος, ο οποίος ελέγχεται από την Χεσμπολάχ και στο νότο του Λιβάνου δεν έχει εφαρμοστεί η απόφαση 1701 του Συμβουλίου Ασφαλείας που προβλέπει απόσυρση της Χεσμπολάχ βορείως του ποταμού Λιτάνη. Και εδώ να κάνω μια μικρή παρένθεση, παρότι ο ΟΗΕ είναι εκεί, η UNIFIL είναι εκεί, η διεθνής δύναμη του ΟΗΕ για τον Λίβανο, δεν έχει φροντίσει 20 χρόνια σχεδόν τώρα να εφαρμόσει την απόφαση του ΟΗΕ. Έχει αφήσει τη Χεσμπολάχ, συγγνώμη για την έκφραση, και αλωνίζει. Άρα τίθεται και ένα θέμα, επειδή υπήρξε ένα επεισόδιο μεταξύ Ισραήλ
και ο ΙΕ, τον οποίο κατηγορεί ότι μεροληπτεί ή κάνει πλάτες στις διάφορες τρομοκρατικές οργανώσεις και μάλλον έχει δίκιο, διότι είδαμε διάφορες περιπτώσεις είτε που αφορούν στη Χαμάς είτε που αφορούν στη Χεσμολάχ. Τον ΟΗΕ να έχει ένα περίεργο ρόλο. Κλείνω την παρένθεση. Φαίνεται ότι τα σύνορα είναι όντως υπό αναθεώρηση. Δεν ξέρουμε πώς θα καταλήξει. Η Τουρκία, μια και το αναφέρατε, το φοβάται αυτό. Μάλιστα, προημερών ο γιος του Νετανιάχου ανήρτησε ένα χάρτη του Κουρδιστάν με τον τίτλο από κάτω με hashtag Free Kurdistan, ελεύθερο Κουρδιστάν. Είχε μία Ισραηλινή και μία κουρδική σημαία, μία καρδούλα δίπλα. Προφανώς ψυχολογική επιχείρηση. Δεν το ανέβασε οποιοδήποτε, το ανέβασε ο γιος του Νετανιάχου. Προφανώς δεν τα έκανε χωρίς έγκριση. Δεν ξύπνησε μια μέρα και λέει: ας ανεβάσω ένα χάρτη του Κουρδιστάν. Είναι μηνύματα του Ισραήλ στην Τουρκία. Χθες, για ακόμα μια φορά, ο Ερντογάν είπε ότι το Ισραήλ ετοιμάζεται να αμφισβητήσει την ακυρεότητα της Τουρκίας. Δεν ξέρω αν θα το κάνει, αλλά τα πράγματα έτσι όπως έχουν ανοίξει, τα πάντα είναι πιθανά. Άρα, κατά τη γνώμη μου, ολοκληρώνοντας, νομίζω ότι είμαστε ενώπιον μιας πιθανής και αλλαγή συνόρων. Οι συσχετισμοί ότι αλλάζουν είναι σαφές αυτό. Ενδεχομένως να είμαστε σε ενώπιον αλλαγής συνόρων και αλλαγής καθεστώτων. Δηλαδή, να αλλάξει η κατάσταση εσωτερική στο Λίβανο, να δούμε τι θα γίνει στο Ιράν. Γιατί ένας από τους διακηρυγμένους στόχους του Ισραήλ, το είπε και ο Νετανιάχου, είναι να αλλάξει το καθεστώς, να πέσει το καθεστώς των Αγιατολάχ, των Μουλάδων. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο αυτό. Από τη στιγμή που όμως μπαίνει στο τραπέζι, τα πάντα είναι ανοιχτά. Πέρα από τους κρατικούς δρόντες σε αυτή την φλεγόμενη επί της ουσίας περιοχή τώρα, υπάρχουν και οι εξτρεμιστικές οργανώσεις οι οποίες έχουν έναν κοινό κορμό. Το εξτρεμιστικό Ισλάμ δηλαδή, η μουσουλμανική αδελφότητα κλπ. Πέρα από τα κράτη που υποστηρίζουν αυτή την τάση εμφανώς. Ξέρουμε το Κατάρ, ξέρουμε την Τουρκία κτλ. Σε τι εξυπηρετεί αυτό, γιατί είναι επιτρεπτό ακόμα και πώς θα διαμορφώσει την επαύριο του πολέμου όπως αυτό θα το δούμε να υλοποιείται πιθανότατα και δυστυχώς μεταξύ Ιράν και Ισραήλ. Εδώ να πούμε ότι το ριζοσπαστικό Ισλάμ έχει δύο εκφάνσεις. Το σουνιτικό, το οποίο εκφράζεται μέσω των αδελφών μουσουλμάνων ως ομπρέλα, ως μητρική οργάνωση, αν θέλετε, η οποία έχει τις απαρχές της στην Αίγυπτο, το λέω αυτό για τη σημασία για την Αίγυπτο, και το σιητικό Ισλάμ, η άλλη πλευρά του Ισλαμικού εξτρεμισμού, που εκφράζεται κυρίως μέσω της Χεσμολάχ. Εδώ να πούμε ότι η Χαμάς, παρότι αποτελεί πρόοξη πληρεξούσιο του Ιράν, είναι σουνιτική οργάνωση, αλλά ήταν χρήσιμη για το Ιράν για ευνόητους λόγους. Άρα, ναι, έχουμε μη κρατικούς δρόντες, οι οποίοι έχουν απολύξει όμως σε κρατικούς. Το Κατάρ που αναφέρατε, και ορθώς, του καταλογίζεται ότι είναι ένας από τους βασικούς σπόνσορες του Ισλαμικού ριζοσπαστισμού και τρομοκρατικών οργανώσεων, όμως έχει καταφέρει να έχει μια λειτουργική σχέση με την Δύση. Θεωρείται από τους στενούς συνεργάτες, ακόμα και συμμάχους εντός ή εκτός εισαγωγικών των Ηνωμένων Πολιτειών, παρότι και οι Αμερικανοί ξέρουν ότι το Κατάρ έχει σε μεγάλο βαθμό χρηματοδοτήσει και χρηματοδοτεί και γενικά είναι χορηγός τρομοκρατικών οργανώσεων. Επειδή όμως έχει το οικονομικό εκτόπισμα που έχει και είναι πολύ δραστήριο σε επίπεδο διπλωματίας και οικονομικής διπλωματίας, έχει καταφέρει να έχει μια σχέση λειτουργική. Δηλαδή να είναι και με τον αστιφύλαξ και με τον χωροφύλαξ και χορηγός τρομοκρατικών οργανώσεων και συνομιλητής της Δύσης. Βέβαια, οι σχέσεις του, ακριβώς λόγω της υποστήριξης ακραίων Ισλαμικών ομάδων, έχουν διαταραχθεί με τους υπόλοιπους Άραβες της περιοχής του κόλπου, με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, με τη Σαουδική Αραβία κλπ., τα οποία αισθάνονται απειλούμενα από το ριζοσπαστικό Ισλάμ, από τους αδελφούς μουσουλμάνους, οι οποίοι θέλουν να ανατρέψουν τα καθεστώτα, αυτά, τις μοναρχίες του κόλπου και να επιβάλλουν καθεστώς Ισλαμικού καθεστώτος, όπως αυτό που πήγε να γίνει στην Αίγυπτο με τον Μόρση, ο οποίος εξελέγει. Αυτό ήταν η έκφραση των αδελφών μουσουλμάνων και τους ανέτρεψε ο στρατηγός Σίση, ο οποίος είναι μέχρι σήμερα. Γενικότερα, ο υποδαβλισμός και η εξυπηρέτηση των ακραίων εξτρεμιστικών στοιχείων που ουσιαστικά αποσταθεροποιούν τα κράτη και το εμπόριο, τη βιομηχανία, τα πάντα. Ποιον εξυπηρετεί ώστε να έχει φτάσει σε αυτό το βαθμό που το βλέπουμε από τις Αραβικές Ανοίξεις μέχρι σήμερα? Τώρα, η Αραβική Άνοιξη είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο, γιατί κατά τη γνώμη μου εκεί έγινε με την επίνευση της αμερικανικής πολιτικής, η οποία ήθελε να αλλάξει τους συσχετισμούς και δυστυχώς βγήκε, άνοιξε τον ασκό του αιώλου, βγήκε το Ισλαμικό τζίνι από τον μπουκάλι και δεν μαζεύεται. Νομίζω ότι τους ξέφυγε εκεί, γιατί ήθελαν να προκαλέσουν μια ανατροπή καθεστώτων τα οποία θεωρούσαν ενδεχομένως
επιρρεπεί στην ρωσική επιρροή, αλλά το πράγμα ξέφυγε από την άλλη πλευρά και είδαμε τερατογενέσεις όπως ο ISIS κλπ. Με αποτέλεσμα να διαλυθούν ολόκληρες χώρες. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ήταν ένα εργαλείο, υπόθεση κάνω, ακριβώς για να διευκολύνει, να επιταχύνει την αναδιάταξη της περιοχής. Ο Άσαντ αποτελεί ένα διαρκή στόχο ανατροπής από πλευράς Αμερικανών, Δύσης κλπ. Δεν κατέστη δυνατό να τον ανατρέψουν, διότι στηρίχθηκε από το Ιράν και από την Ρωσία. Στην Λιβύη τα πράγματα τα είδαμε πώς έγιναν με την ανατροπή του Καντάφη. Στην Αίγυπτο με τον Μόρση τα είπαμε. Άρα θα μπορούσε ενδεχομένως να αποτελούσε ένα εργαλείο για την αλλαγή των συσχετισμών και των καθεστώτων, το οποίο είτε ξέφυγε από την πορεία, είτε έκανε τη δουλειά του και άνοιξε όλη αυτή την διαδικασία. Ποιον εξυπηρετεί? Εκεί υπάρχει μια αυτόνομη Ισλαμική ατζέντα που θέλουν να επιβάλλουν. Τζιχάντ κάνουν. Έτσι. Ιερό πόλεμο. Κάνουν να επιβάλλουν το Ισλάμ, αλλά ως ένα βαθμό αυτοί είναι και ενεργούμενα ευρύτερων κρατικών δρόντων. Ας πούμε, το τρομοκρατικό χτύπημα της 7ης Οκτωβρίου είχε ως αποτέλεσμα να ανασταλεί η επικείμενη τότε συμφωνία μεταξύ αποκατάστασης σχέσεων, επισημοποίησης των σχέσεων μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας. Είχαν προηγηθεί συμφωνίες του Αβραάμ, η αποκατάσταση των σχέσεων του Ισραήλ με μια σειρά από αραβικά κράτη και το επιστέγασμα θα ήταν η συμφωνία με τη Σαουδική Αραβία. Δεν πρόλαβε να γίνει αυτό. Το χτύπημα της 7ης Οκτωβρίου τα πάγωσε όλα αυτά. Εκεί φαίνεται ότι ο στόχος είναι να διεμβολιστεί ο μεγάλος εμπορευματικός, ενεργειακός, οικονομικός διάδρομος, ο IMEC, India Middle East Europe Corridor, δηλαδή από την Ινδία, Μέση Ανατολή, Σαουδική Αραβία, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Ιορδανία, Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα, Ευρώπη, συνέχεια, γιατί είναι ανταγωνιστικός του δρόμου του μεταξιού, του νέου δρόμου του μεταξιού της Κίνας, του One Belt, του One Road. Άρα εκεί έχουμε μια σύγκρουση διαδρόμων. Μπορεί να πει κανείς ότι αυτό βόλεψε την Κίνα, γιατί είδε τον ανταγωνιστικό της διάδρομο, τον υποδιαμόρφωση, που ξεκινά από την Ινδία και καταλήγει στην Ευρώπη με πολύ κομβικό ρόλο Ελλάδας και Κύπρου. Μας βολεύει πάρα πολύ αυτό. Εμείς είμαστε η σύναψη που φέρνει τον διάδρομο στην Ευρώπη, να παγώνει. Γιατί η περιοχή μπήκε σε αναταραχή. Άρα μπορεί κανείς να πει ότι ως αφανής δρόν η Κίνα και ούτε η Ρωσία τον ήθελε, ούτε η Τουρκία. Έχουμε τουλάχιστον 3 κρατικούς δρόντες που δεν ήθελαν τον διάδρομο και που ευνοήθηκαν, αν θέλετε, από την αναταραχή αυτή. Η Ρωσία δεν τον ήθελε για προφανείς λόγους, η Τουρκία δεν τον ήθελε γιατί την είχε αφήσει εκτός, είναι εκτός του διαδρόμου, και η Κίνα διότι είναι ανταγωνιστικός. Άρα έχουμε πολλά επίπεδα, δηλαδή πολλές ατζέντες, ούτε το Ιράν το ήθελε. Άλλος ένας κρατικός δρόμος. Έχουμε πολλά επίπεδα. Οι τζιχαντιστές κάνουν τη δουλειά τους και κάποιοι άλλοι τους χρησιμοποιούν για να κάνουν τη δική τους. Μιλώντας για ευνοϊκές συνθήκες για την Ελλάδα και την Κύπρο, πέρα από τον IMEC και αυτό που δημιουργείται στην περιοχή, έχουμε τώρα και προτάσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση από μέσα για ανάπτυξη αμυντικής βιομηχανίας, καινοτομίας κλπ. Αυτά θεωρείτε ότι μπορεί να τα αξιοποιήσει και με ποιον τρόπο βλέπετε από τις πηγές σας και από τις θεσμικές πηγές να τα αξιοποιούμε αυτή την περίοδο ευκαιρίας, ας πούμε? Αυτό είναι ευχής έργων. Εάν προχωρήσει, που είναι μία από τις προτάσεις Ντράγκη, να πούμε, ότι πρέπει να δημιουργηθεί η αμυντική βιομηχανία ευρωπαϊκή που να χρηματοδοτήσει μεγάλα project από αεροσκάφη, πλοία, πυραυλικά συστήματα κλπ. Ο Ντράγκη το πρότεινε για 2 σκοπούς. Αφενός, επειδή θέλει η Ευρώπη, υποτίθεται, να έχει μια στρατηγική αυτονομία, κατά τη γνώμη μου δεν μπορεί να την αποκτήσει. Μπορεί να λειτουργήσει συμπληρωματικά των ΗΠΑ και απλά να αναλάβει το ρόλο που της αναλογεί, τον οποίο μέχρι στιγμής δεν τον έχει αναλάβει. Συγγνώμη για την έκφραση, οι Ευρωπαίοι είναι οι τζαμπατζίδες της δυτικής ασφάλειας. Τόσα χρόνια δεν πληρώνουν τίποτα. Οι Αμερικανοί, δηλαδή η Ευρώπη πέρασε κάποιες δεκαετίες ευημερίας με αμερικανικά όπλα και αμερικανικές πλάτες. Τα χρήματα που έπρεπε να δίνει για την άμυνα και την ασφάλεια δεν τα έκανε και είχε επαναπαυθεί στις αμερικανικές εγγύησεις ασφαλείας. Άρχισε να ξυπνάει όταν ο Τραμπ τους είπε: το πάρτι τελείωσε, πληρώστε, γιατί θα αποσύρουμε τις εγγύησεις ασφάλειας και θα τρέχετε. Λίγο μετά ήρθε η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και κατάλαβαν τι πρέπει να κάνουν. Τώρα τρέχουν λοιπόν. Εδώ υπάρχουν όντως προοπτικές μιας ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας η οποία θα αναγεννηθεί. Είναι προφανή τα ωφέλη για την Ελλάδα. Γιατί αυτό σημαίνει οικονομίας κλίμακος, σημαίνει ότι θα παράγονται κοινά συστήματα για τις χώρες, ότι θα μπορούν χώρες όπως η Ελλάδα να συμμετάσχουν ως συμπαραγωγή. Να η ευκαιρία για να αναζωογονηθεί, μία ακόμα ευκαιρία να αναζωογονηθεί η ελληνική αμυντική βιομηχανία με τη συμμετοχή μας, όπως συμμετέχουμε και ορθώς συμμετέχουμε
Ας πούμε, θεωρητικά ακόμα δεν έχουμε βάλει το χέρι στην τσέπη στην Ευρωκορβέτα, η οποία είναι υποσχεδιασμό. Θα υπάρξουν και άλλα τέτοια σχέδια για άρματα, για πυραυλικά συστήματα, για αεροσκάφη. Άρα για μας είναι ευκαιρία, γιατί θα συμμετέχουμε με υποκατασκευαστικό έργο, εάν κάνουμε αυτό που πρέπει, και θα είναι ακόμα ένας πυλώνας που μας προσφέρεται ανάπτυξης ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας. Ο άλλος είναι ο αμερικανικός. Οι Αμερικανοί είναι διατεθειμένοι να επενδύσουν στα ναυπηγεία, εδώ, Constellation, φραγάτες κλπ. Οι Ισραηλοί επίσης μας έχουν κάνει προτάσεις συμπαραγωγής κρίσιμων οπλικών συστημάτων, ακόμα και πυραυλικών. Θέλω να πω ότι οι ευκαιρίες μας χτυπάνε την πόρτα. Εμείς πρέπει να σηκωθούμε από τον καναπέ, να ανοίξουμε την πόρτα και να μην κάνουμε ότι δεν ακούμε το κουδούνι. Σε τι αποδίδεται την προσωρινή αδράνεια που βλέπουμε να συμβαίνει στο άνοιγμα αυτής της πόρτας? Σε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο δεν αντιλαμβάνεται, έχει μία υστέρηση στην στρατηγική αντίληψη. Έχει συνηθίσει να κάνει μία διαχείριση, κυρίως ας πούμε βραχυπρόθεσμη, και να μην ασχολείται με τα μεγάλα και στρατηγικά. Γιατί δυστυχώς, και αυτό δεν έχει να κάνει με τη σημερινή κυβέρνηση, η οποία, αν θέλετε, κάνει περισσότερα από ό,τι οι προηγούμενες σε αυτό το τομέα, αλλά δεν είναι επαρκή. Σε μια κουλτούρα που αναπτυχθήκε εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες, και φταίμε όλοι, και η κοινωνία και το πολιτικό σύστημα, το οποίο όμως πολιτικό σύστημα έχει ευθύνη να διαπαιδαγωγεί. Θεωρήσαμε ότι με την είσοδο μας στο ΝΑΤΟ λύσαμε το θέμα της ασφάλειας, κάποιος άλλος αφλάει τα σύνορά μας, και με την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση κάποιος άλλος θα μας δίνει λεφτά και μέσα καθόμαστε. Λοιπόν, ξυπνήσαμε απότομα με τα μνημόνια. Το πάρτι εκεί τελείωσε και τελείωσε άσχημα, έτσι ήταν σαν το hangover την επόμενη μέρα, που καλείσαι να πληρώσει τα σπασμένα της προηγούμενης βραδιάς. Και στο θέμα της ασφάλειας, η Ελλάδα δεν συνειδητοποίησε εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι χωρίς στρατιωτική ισχύ στην περιοχή αυτή και γενικώς δεν υπάρχει. Το θεωρούσαν, λυπάμαι που το λέω, αλλά εδώ δείχνει μια άγνοια και αδιαφορία και έλλειμμα σοβαρό αντίληψης. Σε κάθε όσο χρόνια είμαι πολιτικός και διπλωματικός συντάκτης, κάθε φορά που θυμάμαι ότι που ετίθεται το θέμα περικοπών στον προϋπολογισμό, το πρώτο θύμα ήταν οι εξοπλισμοί. Να κόψουμε τους εξοπλισμούς. Δηλαδή, στο μυαλό του πολιτικού συστήματος το θεωρούν κάτι ελαστικό. Έλα, μωρέ, τι θα γίνει. Λοιπόν, τώρα τρέχουμε να καλύψουμε κενά 15 ετίας. Δεν καταφέραμε να φτιάξουμε αμυντική βιομηχανία ακριβώς διότι δεν είχαμε μια συνέχεια. Είναι αντιθέσει με άλλα κράτη τα οποία προγραμματίζουν μακροπρόθεσμα, επενδύουν και θεωρούν την άμυνα όχι ως δαπάνη, ως έξοδο, ως αγκαρία, αλλά ως επένδυση. Τα κράτη που έχουν ισχυρή αμυντική βιομηχανία είναι και βασικός πυλώνας του ΑΕΠ τους, δηλαδή φέρνουν έσοδα, κάνουν εξαγωγές, μειώνουν τα κόστη τα δικά τους, έχουν τεχνογνωσία, τεχνολογία. Αυτά λοιπόν οι δικοί μας για κάποιο περίεργο λόγο δεν τα αντιλήφθηκαν. Με αποτέλεσμα να πληρώνουμε πολλά, να αγοράζουμε αποσπασματικά, χωρίς εγχώρια προσθέμενη αξία, δημιουργία δηλαδή βιομηχανίας με υποκατασκευαστικό έργο, μεταφορά τεχνογνωσίας, όπως εύστοχα είπε ο κύριος Δένδιας, ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, από το ράφι, ακριβά πράγματα και μετά τίποτα. Πολλά από τα οποία τα αφήσαμε και απαξιώθηκαν. Έτσι. Η Ελλάδα έχει ρεκόρ στην απαξίωση σημαντικών οπλικών συστημάτων, διότι δεν τα εξυγχρόνισε στην ώρα τους. Είναι μακρύς ο κατάλογος F-16, ΜΕΚΟ, Μιράζ. Πριν επανέλθουμε στα εσωτερικά μας, να κάνουμε και μια στάση στο μεταναστευτικό, μείζον θέμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόσφατα τοποθετηθήκατε με το «Η Γερμανία είναι ο βασικός ηθικός αυτουργός για την κατάσταση που επικρατεί και παρόλα αυτά κλείνει τα σύνορά της και σειρά άλλων χωρών βλέπουν να κάνουν το ίδιο». Εμείς βρισκόμενοι δίπλα σε ένα πολεμικό μέτωπο, με την Τουρκία να καροδοκεί με τον υβριδικό πόλεμο μέσω του μεταναστευτικού. Σύμφωνα με τις θεσμικές πηγές και τις δικές σας διπλωματικές πηγές, τι κάνουμε σε αυτόν τον τομέα και τι πρέπει να κάνουμε περισσότερο? Θα έπρεπε εδώ και πάρα πολύ καιρό να έχουμε κάνει μια πολιτική πολύ πιο αυστηρή σε ό,τι αφορά τον έλεγχο των συνόρων και σε ό,τι αφορά στην χορήγηση ασύλου. Η Ελλάδα δυστυχώς, επειδή ένα μέρος του πολιτικού συστήματος διακατέχεται από μια ιδεολειψία σε αυτό, διαχειρίστηκε το μεταναστευτικό ως ένα θέμα μόνο ανθρωπιστικό και λες και η χώρα είναι ΜΚΟ, η οποία μπορεί να σώσει όλο τον πλανήτη και όλους τους πρόσφυγες, μετανάστες, παράνομους, παράτυπους, λαθρομετανάστες και μη του πλανήτη. Δεν γίνεται αυτό. Εκεί υπάρχει το θέμα το οικονομικό. Είναι πάρα πολύ μεγάλος ο τζίρος. Κατά τη γνώμη μου, τα χρήματα αυτά φτάνουν και σε πολιτικά κέντρα. Μιλάμε για τζίρο δισεκατομμυρίων. Ας κάνουμε ένα απλό πολλαπλασιασμό πολύ πρόχειρο. Για κάθε μετανάστη που παράνομα επιχειρεί να εισέλθει στην Ευρώπη γενικά, ξεκινάει η ταρήφα, ξεκινάει από τις 5.000.
και στην πορεία αυξάνεται, διότι 5.000 είναι για να περάσει απέναντι, μετά είναι άλλα χρήματα για να διεκπαιρεωθεί, να περιωθεί ενδεχομένως σε άλλη χώρα, άλλα χρήματα μαύρα για να του βγουν ενδεχομένως πιο εύκολα τα χαρτιά. Μιλάμε δηλαδή για ένα τζίρο χιλιάδων που μπορεί να είναι από 5 έως 10 ή 15.000 το άτομο. Αν αυτό το πολλαπλασιάσετε με κάποιες χιλιάδες ή εκατοντάδες άτομα κάθε μέρα και το κάνετε με 365 μέρες το χρόνο, θα φτάσουμε σε ένα τζίρο δισεκατομμυρίων. Λοιπόν, κάποιοι από αυτά δεν τα ανέμονται μόνο οι δουλέμποροι και οι λαθρέμποροι. Είναι προφανές ότι κάποια πολιτικά κέντρα, ΜΚΟ, οι οποίες εμφανίζονται με την προβιά του ανθρωπισμού, στην ουσία είναι προεκτάσεις των traffickers, των δουλεμπόρων, και απλά εμφανίζονται με τη βιτρίνα των ΜΚΟ. Υπενθυμίζω ότι έχουν ασκηθεί διώξεις με κακουργηματικές κατηγορίες από την ελληνική δικαιοσύνη και από τις ελληνικές αρχές, γιατί τους είχε εντοπίσει και είχε συλλέξει τα στοιχεία η ΑΕΠ και άλλες, η ΑΕΠ αντιτρομοκρατική λιμενικό, για δουλεμπόριο, για τράφικινγκ και κατασκοπία. Έτσι, από διάφορες ΜΚΟ που εμφανιζόταν πολύ ευαίσθητες για το θέμα. Η Ελλάδα λοιπόν θα έπρεπε εδώ και πάρα πολύ καιρό να έχει σκληρύνει τη στάση της. Αυτό γίνεται τώρα στην Ευρώπη, γιατί η Γερμανία είναι ηθικός αυτούργος. Γιατί η Γερμανία, επειδή ήθελε εργατικά χέρια, πίεσε τις χώρες κυρίως του εξωτερικού περίγυρου, την Ελλάδα, να ανοίξουν τα σύνορά τους και είχαν φτάσει σε τέτοιο σημείο θράσους οι Γερμανοί, να έρχονται στα ελληνικά νησιά επί τόπου κλιμάκια, να κάνουν επιλογή, δηλαδή ποιοι είναι ενδεχομένως μετανάστες με δεξιότητες που μπορούν να ενσωματωθούν στην γερμανική οικονομία και να αφήνουν τους άλλους εδώ. Μιλάμε για τον εσχίστου είδους εκμετάλλευση αυτών που εμφανίζονται ως ευαίσθητοι. Λέγανε οι Γερμανοί, μην το κάνετε, μην κάνετε pushbacks, μην κλείνετε τα σύνορα, είναι ντροπή. Αλλά δεν είναι ντροπή να έρχονται να επιλέγουν και να αφήνουν τους άλλους εδώ. Τώρα λοιπόν που στη Γερμανία τα εκλογικά αποτελέσματα στις περιφέρειες έδειξαν εκτόξευση του ακροδεξιού AfD, οι Γερμανοί ζορίστηκαν και ξαφνικά τι έκαναν ως Γερμανοί? Αντί να πούν εντάξει, κάνουμε λάθος, ας κλείσουμε τα εξωτερικά σύνορα, να τα φυλάξουμε, κλείσαν τα δικά του σύνορα. Αναστέλλοντας μία από τις βασικές συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τη συνθήκη Σέγγεν, που αφορά στην ελεύθερη μετακίνηση προσώπων. Κλείσανε και οι άλλοι για περίμηχθη το. Κόψτε το λαιμό σας, συγγνώμη για την έκφραση. Μία λογική ευρωπαϊκή, τι θα έλεγε, ακόμα και για το δικό του συμφέρον, τι θα έλεγε? Εντάξει, κάναμε λάθος. Ας φυλάξουμε τώρα τα σύνορα για να μειώσουμε τη ροή και να δούμε τι θα κάνουμε με αυτούς που ήδη έχουν έρθει μέσα. Αντί να κάνει αυτό, κλείνει τα δικά της σύνορα και δεν την ενδιαφέρει τι γίνεται στον περίγυρο. Ας καεί ο περίγυρος, το σπίτι μας να φυλάξουμε. Εκεί υπάρχει κάτι άλλο. Οι Γερμανοί λοιπόν συνειδητοποίησαν ότι πάρα πολλοί από αυτούς που είναι στο γερμανικό έδαφος έχουν εισέλθει προφανώς από χώρες πρώτης γραμμής εισόδου. Ιταλία, Ελλάδα κλπ. Τώρα λοιπόν που ζορίστηκαν, λέει τι έχουμε εδώ, έχουμε 50, 60.000, 80.000, πόσους έχουμε, οι οποίοι προέρχονται ας πούμε από την Ελλάδα, να τους γυρίσουμε πίσω. Εδώ η συνθήκη του Δουβλίνου, δυστυχώς, του Δουβλίνου, προβλέπει επιστροφή, άλλη στρέβλωση αυτή. Αν εντοπιστεί κάποιος μετανάστης, ο οποίος δεν πρέπει να είναι στην χώρα που είναι, όχι επιστροφή στη χώρα προέλευσης, αλλά στη χώρα πρώτης γραμμής. Δηλαδή ξανά επιβάρυνση της χώρας που ήδη επιβαρύνεται. Αυτό τώρα δεν έχει νόημα, ούτε βγάζει άκρη. Αυτό θα οδηγήσει σε διάλυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η αναστολή μιας συνθήκης όπως η Σέγγεν, δηλαδή προσώπων, καταλήγει μία από τις 4 βασικές ελευθερίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι, ελεύθερη διακίνηση προσώπων, κεφαλαίων, υπηρεσιών, εμπορευμάτων. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν αρχίσει ο καθένας και αναστείλει την κάθε συνθήκη κατά πώς τον βολεύει, τελείωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι. Άρα οι Γερμανοί είναι πολύ κοντόφθαλμοι σε αυτό. Δεν έχουν στρατηγική ματιά, κοιτάνε το συμφέρον τους, που πολλές φορές δεν είναι καν το συμφέρον τους, διότι μετά ταλούζονται, όπως ταλούζονται τώρα. Φαίνεται λοιπόν ότι υπό τη γενική αναταραχή η Ευρώπη αρχίζει και εξετάζει διάφορες εναλλακτικές, δηλαδή να γίνονται και μαζικές επιστροφές. Αλλά επειδή η Ευρώπη κινείται αργά, μένει να δούμε πώς αυτό θα εφαρμοστεί. Η Φόντερ Λάιεν ήδη έχει στείλει επιστολή και ο Μπορέλ στα κράτη να επισπεύσουν την κύρωση του Συμφώνου Μετανάστευσης, το οποίο το συζητούσαν επί 10 χρόνια. 10 χρόνια συζήτηση για το Σύμφωνο Μετανάστευσης, Ευρωπαϊκή Ένωση, 10 χρόνια, για να καταλήξουν σε ένα σύμφωνο που λέει τι, προσέξτε τώρα, ότι θα υπάρχει μια ποσόστοση. Δεν λέει παιδιά, φυλάξτε τα σύνορα να τελειώνουμε γιατί έχουμε πρόβλημα. Γαλλία, Βρετανία, είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν έχει σημασία. Ευρώπη είναι έτσι. Γερμανία, δεν λέει κλείστε τα σύνορα, λέει ωραία, θα πάμε σε μια ποσόστοση, θα τους μοιραζόμαστε αναλογικά. Αλλά εάν κάποιος δεν θέλει, θα πληρώνει τον άλλον για να τους διατηρήσει. Τι λέει δηλαδή, ότι αν η Γερμανία δεν θέλει κάποιους, θα δίνει 25.000-15.000 το κεφάλι για να κάνει hot spot στην Ελλάδα.
Δεν θέλουμε. Πόσους πρέπει να πάρουμε? 1.000. Δεν θέλουμε. Πάρτε 15.000 το κεφάλι και κάντε την χώρα hot spot. Αστεία πράγματα. 10 χρόνια για να καταλήξουν εκεί. Λοιπόν, αυτή η Ευρώπη δεν είναι πολιτικά βιώσιμη. Το καταλαβαίνουν. Και πώς το καταλαβαίνουν? Και η λύση σε αυτό ποια είναι? Η λύση είναι να αυστηροποιηθεί η διαδικασία, να κλείσει η Ευρώπη τα σύνορά της, γιατί ήδη έχει ένα πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να δει πώς θα διαχειριστεί αυτό που ήδη υφίσταται. Έτσι. Έχουμε κάθε 3 και λίγο κάποιο τρομοκρατικό χτύπημα ή απόπειρα ή απώλειες ανθρώπων, μαχαιρώματα κλπ. Με ισλαμιστικό κίνητρο και πρόσημο από διάφορους οι οποίοι βρίσκονται στην Ευρώπη, ενώ δεν θα έπρεπε. Ορισμένοι θα έπρεπε να έχουν απελαθεί και απλά κυκλοφορούν. Άλλοι κακώς έχουν δοθεί χαρτιά, γιατί δεν θα έπρεπε καν με βάση το προφίλ του να θεωρούνται ούτε πρόσφυγες ούτε τίποτα. Το τελευταίο διάστημα, γι' αυτό λέω ότι λειτουργούν με διαφορά φάσεις. Συνειδητοποίησαν ότι αυτοί που έρχονται εδώ και πάρα πολύ καιρό είναι άντρες μικρής ηλικίας, δεν είναι οικογένειες, ούτε καν πρόσφυγες τυπικά. Έτσι, για να είσαι πρόσφυγας, είσαι σε μια εμπόλεμη χώρα, ζώνη, και περνάς στη διπλανή. Άπαξ και περνάς, έχεις διανύσει 7-8 χώρες για να φτάσεις στην Ευρώπη. Δεν είσαι πρόσφυγας, έτσι. Είσαι πάρα πολύ. Τώρα που το κατάλαβαν λοιπόν, σκέφτονται να σκληρύνουν τη στάση και να αρχίσουν τις απελάσεις όσων δεν πρέπει να βρίσκονται. Θα δούμε τώρα αυτό, αν και πώς θα εφαρμοστεί. Είναι ευκαιρία για μας πάντως να κάνουμε το αυτονόητο. Έτσι. Αυτό το θέμα το μεταναστευτικό έχει άμεσο συσχετισμό με το θέμα της woke agenda. Το συζητάμε συνεχώς το τελευταίο διάστημα. Woke υποκουλτούρας, όπως νομίζω το λέτε εσείς. Θεωρείτε ότι υπάρχει μία κάμψη σε αυτή την τάση το τελευταίο διάστημα ή θεωρείτε ότι θα οδηγηθούμε σε μία ακόμα πιο ακραία πόλωση μεταξύ των φωνών που είναι, ας πούμε, υπερφιλελεύθερες, υπερπροοδευτικές και των συντηρητικών τάσεων που έρχονται σε αντίδραση προς αυτή την τάση? Τι βλέπετε? Βλέπω ότι έχει αρχίσει και αλλάζει το κλίμα και γυρνάει προς την πλευρά της ορθότητας, της κανονικής ορθότητας. Έτσι. Εδώ υπήρχε μια κατάχρηση, μια αντιστροφή του όρου περί πολιτικής ορθότητας. Δεν υπάρχει καμία πολιτική ορθότητα στην παράνοια. Είναι μια παράνοια η οποία έχει φτάσει σε σημείο πλέον να αποδομεί έθνη, κράτη, κοινωνίες. Το είδαμε στην Αμερική. Είδαμε την Αμερική να αποκαθιλώνει τον εαυτό της με ακραίες εκφάνσεις, έτσι, να αυτοενοχοποιείται με διάφορες απίστευτες θεωρίες. Το είδαμε στην Ευρώπη με διάφορα ακραία ή ψευδοειδεολογήματα, τα οποία έχουν οδηγήσει σε αποδόμηση των κοινωνιών, σε στρέβλωση της αντίληψης παιδιών στην κρίσιμη ηλικία του σχολείου, στα οποία φυτεύουν διάφορες ιδέες που τα καθιστούν στην ουσία, θα τα στήσουν, εάν συνεχιστεί, μη λειτουργικούς πολίτες, μη λειτουργικά ανθρώπινα όντα, περί αυτού πρόκειται. Και επειδή οι κοινωνίες άρχισαν και αντιδρούν, το βλέπουμε στα εκλογικά αποτελέσματα. Εκτιμώ, με βάση αυτό, βλέπουμε ότι το κλίμα αλλάζει. Ναι, παραμένει η τοξικότητα και η σύγκρουση από αυτών που επιμένουν σε αυτήν την παράνοια, αλλά φαίνεται ότι οι ευρωπαϊκές κοινωνίες και οι αμερικανικοί, η επανεμφάνιση του Τραμπ αυτό υποδηλώνει. Ότι και στην Αμερική και στην Ευρώπη πλέον οι κοινωνίες χάραξαν μια κόκκινη γραμμή και είπαν ως εδώ. Τέρμα με την παράνοια, δεν είναι αστείο πλέον, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Θα επανέλθουμε σε μια κανονικότητα, σε μια λογική. Και δεν έχουμε καμία διάθεση να παραδώσουμε τις εθνικές ταυτότητες, τους πολιτισμούς μας και την ιστορία μας στο όνομα ενός ιδεολογήματος το οποίο είναι βγαλμένο από ιστορίες από σενάρια Αφρικής. Θεωρείτε, μιλώντας για δημόσιο λόγο, ότι ο δημόσιος λόγος αξιοποιείται ορθά από τους δημοσιολογούντες, από τους δημοσιογράφους για την ενημέρωση του κοινού, όχι μόνο για τα εθνικά θέματα, που κατά κύριο λόγο αυτό θα θέλαμε να μας πείτε, αλλά στο σύνολο των θεμάτων? Δηλαδή, συζητάμε ορθά στο δημόσιο λόγο για τα θέματα οικονομίας, για τα θέματα κοινωνίας, ή ένα πολύ μικρό κομμάτι του δημόσιου διαλόγου γίνεται για τα επί της ουσίας θέματα και ένα πολύ μεγάλο αφορά εσωκομματικά ζητήματα ενδεχομένως που δεν επηρεάζουν τη ζωή των πολιτών? Κοιτάξτε, δεν μπορώ να κρίνω εγώ το πώς τοποθετείται ο καθένας. Δεν μπορώ, ούτε είμαι σε θέση, ούτε δικαιούμαι να κρίνω, αλλά ως προσωπική άποψη θεωρώ ότι λείπουν από τη δημόσια συζήτηση ορισμένα βασικά θέματα τα οποία μας επηρεάζουν. Αν θέλετε, έχουν πολύ μικρό ποσοστό στο δημόσιο διάλογο σε σχέση με τη βαρύτητά τους και άλλα τα οποία είναι δευτερεύοντα, ίσονος σημασίας ή και ανούσια, ότι καταλαμβάνουν πάρα πολύ μεγάλο χώρο, έχετε δίκιο κατά τη γνώμη μου, στον δημόσιο λόγο. Αυτή είναι μια δυναμική κατάσταση, δηλαδή δεν είναι σταθερό. Όντως, επί μακρόν, επαναλαμβάνω, δεν μπορώ εγώ να κρίνω από καθέδρας, προσωπικά όπως εκφράζω, λείπουν πολύ βασικά θέματα που μας επηρεάζουν περισσότερο από ό,τι φαντάζεται ο καθένας. Από ό,τι φαντάζεται ενδεχομένως ο μέσος πολίτης, ακριβώς διότι έχουν στερήσει τη δυνατότητα να το αντιληφθεί το πόσο τον επηρεάζουν, και υπάρχει μια συζήτηση υπέρμετρα
ας πούμε, υπέρμετρα μεγάλη, ότι καταλαμβάνει πολύ μεγάλο μέρος του δημόσιου λόγου, αναντίστοιχα με τη σοβαρότητα που έχει. Έτσι, από ισοκομματικά ή από άλλα, ας πούμε, τύπου lifestyle, κουτσομπολιού, πολιτικού ή μη. Υπάρχουν θέματα όπως αυτά τα οποία συζητάμε, τα οποία επηρεάζουν την καθημερινότητά του και την ύπαρξή του πολύ περισσότερο από ό,τι ενδεχομένως αντιλαμβάνεται ο μέσος πολίτης. Το μεταναστευτικό, το δημογραφικό, τα θέματα εξωτερικής πολιτικής, η τουρκική απειλή δεν είναι κάτι το οποίο το συζητάμε και τι να γίνει. Αυτό μπορεί να αλλάξει υπαρξιακά την κατάσταση μιας χώρας. Δηλαδή, αύριο μπορεί, το λέω ως ακραία εκδοχή, μια κοινωνία να μην υπάρξει. Δεν είναι τα πάντα για πάντα. Κράτη έχουν σβήσει. Έθνη έχουν εξαφανιστεί. Κοινωνίες έχουν διαλυθεί. Δεν είναι κάτι θεωρητικό. Ακριβώς επειδή υποτίμησαν κάποιες παραμέτρους ή επειδή απέτυχαν να αντιληφθούν την σοβαρότητα καταστάσεων. Καταστράφηκαν. Με το ζήτημα αυτό, το ιστορικό, το υπόβαθρο, το τι οδήγησε εδώ, είναι κάτι που βλέπουμε στις συνεντεύξεις που κάνετε εσείς να το κυνηγάτε, να το ψάχνετε. Γιατί θεωρείτε ότι είναι απαραίτητο να ξέρουμε τι προηγήθηκε για να καταλάβουμε πού οδηγούμαστε? Γιατί η ιστορία είναι εμπειρία. Χωρίς εμπειρία είσαι μονίμως σε άγνοια. Η εμπειρία γι' αυτό λέγεται, έχει να κάνει με την πείρα, έτσι είναι, δηλαδή να σωματώνεις την πείρα, εμπειρία. Αυτό λέει, ότι πρέπει να έχεις ιστορική εμπειρία για να αντιλαμβάνεσαι, να μην επαναλαμβάνεις λάθη του παρελθόντος, να μπορείς να αξιολογήσεις καταστάσεις που ενδεχομένως έχουν αναλογίες, αλλά ξέρεις τι να περιμένεις, γιατί τα πάντα έχουν συμβεί στην ιστορία. Δεν είναι κάτι το οποίο συμβαίνει για πρώτη φορά. Οπότε είναι λάθος, μοιραίο να αντιμετωπίζεις τα πάντα ως πρώτη φορά γενόμενα. Τα πάντα έχουν συμβεί. Όσο περισσότερη ιστορία ξέρεις, τόσο καλύτερα μπορείς να την αντιμετωπίσεις τα γεγονότα. Είναι και θέμα προτύπων, ειδικά μια χώρα όπως η Ελλάδα, που έχει, αν θέλετε, ιστορικό οπλοστάσιο να ανατρέξει, να ξέρεις τι στάση θα κρατήσεις. Αν έχεις κενό, αν έχεις λευκό πίσω τίποτα και σου συμβεί κάτι, ως έθνος εδώ, θα πρέπει κάπου να τρέξει να ξέρεις τι έκαναν άλλοι, οι προηγούμενοι από σένα, πρόγονοι κλπ. Σε αυτή την κατάσταση. Πώς το αντιμετώπισαν. Πρότυπα, έχουν σημασία τα πρότυπα. Το βλέπουμε τώρα, κάνουμε μια μικρή παρέκβαση στο τι γίνεται στην κοινωνία σε επίπεδο βίας ανηλίκων κλπ. Αν υπήρχαν πρότυπα, θα είχαμε αυτό τον εκτροχιασμό? Η απάντηση είναι όχι, σαφώς όχι. Άρα τα έθνη που δεν ξέρουν την ιστορία τους κινδυνεύουν να υποστούν ξανά τις χειρότερες σελίδες και να μην μπορέσουν να ξαναγράψουν αυτές οι οποίες ήταν θετικές. Όσο πιο πολλή ιστορία ξέρεις, τόσο πιο κοντά στην αλήθεια είναι. Η ελληνική γλώσσα που είναι σοφή έχει προσδιορίσει την αλήθεια ως την απουσία λήθης, χωρίς λήθη. Άρα, όσο περισσότερα ξέρεις, τόσο πιο κοντά φτάνεις στην αλήθεια. Ποτέ δεν φτάνεις στην απόλυτη αλήθεια, αλλά βελτιώνεις, αν θες, την αντίληψή σου. Έτσι, όταν δεν έχεις λήθη. Άρα, προσπαθείς να προσεγγίσεις την αλήθεια. Αλήθεια χωρίς ιστορία δεν υπάρχει. Δηλαδή, μπορεί να ξεκινάς κάθε φορά να ανακαλύψεις τα πάντα από την αρχή, υφιστάμενο στο κόστος. Μπορείς να το παρακάμψεις το κόστος εάν κάνεις τους σωστούς χειρισμούς. Δεν μπορείς να αποφύγεις τα πάντα, μπορείς όμως να τα αντιμετωπίσεις ενδεχομένως από καλύτερη θέση, με καλύτερες προϋποθέσεις, όταν ξέρεις τι έχει γίνει στο παρελθόν. Εμείς οι Έλληνες, όπως είναι και η εκπομπή σας, θεωρείτε ότι έχουμε επίγνωση της ισχύως που μας δίνει η ιστορία, που εμείς ενδεχομένως να μην τη γνωρίζουμε για τον εαυτό μας, αλλά οι στρατηγικοί αναλυτές σε όλο τον κόσμο αντιλαμβάνονται ενδεχομένως τη δύναμη αυτή? Θεωρείτε αυτή την επίγνωση και έχουμε προοπτική να μάθουμε να την αξιοποιήσουμε προς όφελος μας και προς όφελος του περιβάλλοντος μας? Δεν την έχουμε στο βαθμό που θα έπρεπε και δυστυχώς η εθνική παιδεία δεν είναι πλέον εθνική. Και δεν το λέω για λόγους folklore ή νοσταλγίας. Είναι απολύτως λειτουργικό και κρίσιμο. Δεν το λέμε επειδή θέλουμε να έχουμε μια νοσταλγία για το παρελθόν. Α, τι ωραία που ήμασταν. Τη θέλουμε την ιστορία για να είμαστε καλά σήμερα και να είμαστε καλά και αύριο. Η Ελλάδα είναι μια πολιτισμική υπερδύναμη. Δεν το λέω ως υπερβολή, είναι όμως έτσι. Η ιστορία της έχει καθορίσει και οι πράξεις των Ελλήνων διαχρονικά σε όλες τις φάσεις της ιστορίας, την προϊστορία μέχρι και πρόσφατα, έχουν σε μεγάλο βαθμό σμιλεύσει τον παγκόσμιο πολιτισμό και τις τύχες του κόσμου. Έτσι. Πάρα πολλές φορές γεγονότα που συνέβησαν στην Ελλάδα και που διαχειρίστηκαν οι Έλληνες άλλαξαν τον ρου της παγκόσμιας ιστορίας από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Ο κόσμος δεν θα ήταν αυτός που είναι σήμερα, εάν δεν είχαν υπάρξει πολύ συγκεκριμένα κεφάλαια της ελληνικής ιστορίας που διαμόρφωσαν. Δεν είναι καμία υπερβολή. Αυτό εξάλλου για όσους είναι στοιχειωδώς μορφωμένοι είναι κοινό κτήμα. Το καταλαβαίνουν. Εμείς λοιπόν, που είμαστε οι φορείς, αν θέλετε, αυτής της ιστορίας και της συνέχειας που θα έπρεπε να είμαστε, πρέπει να αντιληφθούμε ότι το ιστορικό βάρος δεν είναι κάτι το οποίο είναι θεωρητικό και δεν έχει μουσιακή αξία. Έχει αξία πρακτική, γεωπολιτική, οικονομική, στρατηγική. Το να αντιλαμβάνεσαι το βάρος του ποιος είσαι,
σου διαμορφώνει χαρακτήρα. Έτσι. Ο άνθρωπος ως χαρακτήρας είναι το άθροισμα των επιλογών του. Δεν είμαστε κάτι τυχαίο. Έτσι. Οι τυχαιότητες υπάρχουν πάντα, αλλά σε μεγάλο βαθμό διαμορφώνεσαι ως χαρακτήρας και ως άνθρωπος και ως υπόσταση από το σύνολο των επιλογών σου. Αυτό σημαίνει και με τα έθνη. Τα έθνη είναι το αποτέλεσμα των επιλογών τους. Εάν λοιπόν δεν ξέρεις τις επιλογές που έχουν προηγηθεί, μπορείς να ξανακάνεις τις λάθος επιλογές. Και η ελληνική ιστορία είναι πολύ ισχυρό διαβατήριο για την περιοχή, όχι μόνο για την περιοχή, παγκοσμίως. Γι' αυτό βλέπετε ότι η χώρα μπορεί να μην είναι, ας πούμε, μια μεγάλη σε έκταση ή δημογραφικά, δεν είναι μικρή. Επειδή έχουμε εδώ ένα άλλο τώρα παράδοξο της μικρόνοιας που κατατρίχει το ελληνικό πολιτικό σύστημα περί μικρής χώρας. Καθόλου μικρή δεν είναι η Ελλάδα. Έτσι, μικρό είναι το Ισραήλ, σε έκταση εννοώ, μικρή είναι η Ολλανδία, σε έκταση. Αλλά βλέπετε ότι αυτές οι χώρες δεν βγαίνει κανείς να πει «Α, το Ισραήλ είναι μικρό». Το Ισραήλ κάνει αυτό που κάνει και το υπολογίζουν όλοι και δεν έχει τίποτα να κάνει με το μέγεθός του. Το Ισραήλ είναι ως ο Πελοπόννησος. Αλλά έχει ένα πολιτικό σύστημα και ένα λαό, ο οποίος είναι αποφασισμένος να μην ξαναπεράσει αυτά που πέρασε. Και κάνει αυτό που κάνει. Υπάρχουν χώρες πολύ μικρότερες από εμάς, που όμως δεν διαχειρίζονται τον εαυτό τους ως μικρές χώρες. Άρα αυτοί που λένε ότι η Ελλάδα είναι μικρή, στην ουσία είναι μικρό το μυαλό τους. Δεν αντιλαμβάνονται, δεν χωράει το μυαλό τους το πραγματικό μέγεθος της χώρας. Η ιστορία είναι όρος επιβίωσης και είναι, αν θέλετε, ένα από τα πιο ισχυρά όπλα που έχουμε στην φαρέτρα μας μαζί με τα υπόλοιπα που πρέπει να αποκτήσουμε. Η ιστορία είναι κινητήριος δύναμη όλων των γεγονότων που γίνονται. Ό,τι γίνεται έχει ως βάση του την ιστορία. Κύριε Καλαρίτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ και που μας διαφωτίσατε. Εγώ και συγχαρητήρια για την εκπομπή, είναι εξαιρετική και η δουλειά που κάνετε και το κανάλι που έχετε στήσει και το λειτουργήμα που κάνετε είναι πάρα πολύ αναγκαίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με την εγγραφή και τη συνδρομή σας. Οδηγίες θα βρείτε στην περιγραφή και στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, κάντε εγγραφή, σχολιάστε και μοιραστείτε το περιεχόμενό μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.